Γεια σας! Ο κωδικός αριθμός 369 βασάνισε τον Νικολά Τέσλα μέχρι το τέλος της ζωής του. Σε αυτό το βίντεο θα πούμε λίγα λόγια για αυτόν τον εξαιρετικά προχωρημένο από καιρό επιστήμονα και στη συνέχεια θα σας δώσω μια πολύ ισχυρή τεχνική υλοποίηση κάνοντας μια άσκηση με αυτούς τους τρεις μαγικούς αριθμούς. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί ποιος ξέρει, ίσως αυτό το βίντεο σας βοηθήσει να αλλάξετε τη ζωή σας. Είμαι η Μέρη Μάρκο, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Ο Νικολά Τέσλα είναι μία από τις πιο λαμπρές και μυστηριώδεις μορφές στην ιστορία της επιστήμης και της τεχνολογίας. Γεννήθηκε στις 10 Ιουλίου του 1856 στο χωριό Σμίλιαν της Αυστριακής Αυτοκρατορίας, τη σημερινή δηλαδή Κροατία. Η οικογένεια του Τέσλα ήταν σερβικής καταγωγής και ο Νικολά ήταν το τέταρτο από τα 5 παιδιά της. Ο Τέσλα έδειξε νωρίς τα σημάδια της ευφυΐας του και την τάση του προς την επινόηση. Σπούδασε στο Πολυτεχνείο του Γκράτς στην Αυστρία και στο Πανεπιστήμιο της Πράγας, όπου απέκτησε γνώσεις στα μαθηματικά, τη φυσική και την ηλεκτρομηχανική. Αφού πέρασε από τη Βουδαπέστη και το Παρίσι, εργαζόμενος για την Continental Edison πάνω στην ηλεκτροτεχνολογία, στη συνέχεια μετανάστευσε στην Αμερική. Το 1884, σε ηλικία 28 ετών, βρίσκεται με μεγάλα όνειρα και λίγο περισσότερο από 4 cents στην τσέπη του στη Νέα Υόρκη. Η μόνη ουσιαστική αποσκευή του είναι μια συστατική επιστολή από τον εργοδότη του, τον Charles Batchelor, για τον Thomas Edison. Η επιστολή σύστασης έγραφε: «Γνωρίζω 2 μεγάλους άντρες. Εσείς είστε ο ένας από αυτούς. Ο άλλος είναι αυτός ο νέος άνθρωπος», αναφερόμενος ασφαλώς στον Τέσλα. Το μυαλό του Τέσλα όμως δεν είναι κάτι συνηθισμένο, κάτι που εύκολα γίνεται αποδεκτό ούτε ακόμη και στις μέρες μας. Έτσι, πολύ γρήγορα οδηγήθηκε σε σφοδρή αντιπαράθεση με τον Έντισον. Ο Τέσλα αποχώρησε από την εταιρεία και άρχισε να δουλεύει πάνω στις δικές του ιδέες και ευρεσιτεχνίες. Η ανάπτυξη του συστήματος εναλλασσόμενου ρεύματος ήταν εκείνη που δημιούργησε την τεράστια προστριβή και οδήγησε στον πόλεμο των ρευμάτων. Η θεωρία του 369 του Νικολά Τέσλα βασίζεται στην ιδέα ότι οι αριθμοί 3, 6 και 9 έχουν μια μοναδική και θεμελιώδη σημασία στην κατανόηση των μυστικών του σύμπαντος. Ας δούμε λίγο σύντομα αυτή τη θεωρία. Ο αριθμός 3 συχνά θεωρείται σύμβολο της αρμονίας, της σοφίας και της κατανόησης. Σε πολλές θρησκείες και παραδόσεις, ο αριθμός 3 έχει ιδιαίτερη σημασία. Παραδείγματος χάρη, η Αγία Τριάδα στον χριστιανισμό. Ο αριθμός αυτός συνδέεται επίσης με την έμπνευση και τη δημιουργικότητα. Ο Τέσλα πίστευε ότι το 3 είναι η βάση των μοτίβων και των κύκλων στη φύση. Αν και δεν το είπε ποτέ με αυτόν τον όρο, φαίνεται να εννοούσε τα fractals, το μορφοκλασματικό σύνολο που εξετάζουν σήμερα τα μαθηματικά και η φυσική. Ο αριθμός 6 συνδέεται με την αρμονία, την οικογένεια και την αγάπη. Είναι επίσης ένας αριθμός που θεωρείται ότι φέρει την ισορροπία και την τάξη. Ο αριθμός 6 εφαρμόζεται συχνά στη φύση και την επιστήμη, όπως οι εξάπλευρες δομές των κρυστάλλων και τα εξάγωνα που αποτελούν τις κυψέλες των μελισσών. Σχετίζεται με το χρόνο και το διάστημα. Ο αριθμός 9 συχνά θεωρείται σύμβολο της πνευματικής αφύπνισης και της ολοκλήρωσης. Είναι ο τελευταίος μονοψήφιος αριθμός και συνδέεται με τον κύκλο της ζωής και του θανάτου. Το ιδιαίτερο και αξιοσημείωτο μαθηματικό χαρακτηριστικό του αριθμού 9 είναι ότι όταν πολλαπλασιάζεται με άλλους αριθμούς, το άθροισμα των ψηφίων του γινωμένου επιστρέφει πάντα στο 9. Παραδείγματος χάρη, 9 επί 2 ίσον 18. 1 συν 8 ίσον 9. Ο αριθμός λοιπόν 3, 6, 9 κυριολεκτικά είχε στοιχιώσει τον Τέσλα.
Του είχε γίνει αιμονή και τον είχε οδηγήσει πραγματικά σε τρελές συμπεριφορές. Εδώ που τα λέμε, κάθε σοβαρός επιστήμονας, αν δεν έχει τις ερευνητικές αιμονές του, δεν μπορεί να ξεχωρίσει και θα παραμείνει πάντα ένας απλός πτυχιούχος. Ο Τέσλα είχε συνήθεια να περιστρέφεται 3 φορές γύρω από ένα κτίριο προτού εισέλθει. Επίσης έκανε πράγματα σε επαναλήψεις που ήταν πολλαπλάσια του 3, όπως το να πλένει τα χέρια του 3 φορές ή να χρησιμοποιεί 18, 3x6 δηλαδή, χαρτοπετσέτες για να καθαρίσει τα πιάτα του. Ο Τέσλα ήταν ο πρώτος και ίσως σχεδόν ο μόνος μέχρι και σήμερα, ο οποίος έθεσε όχι μόνο τις βάσεις για την ενεργειακή θεώρηση της ζωής, αλλά μίλησε και με βεβαιότητα ότι η ενέργεια αυτή γύρω μας περιέχει μαθηματική και φιλοσοφική ουσία που ορίζει και καθορίζει όλα τα φαινόμενα της υλικής ζωής πάνω στον πλανήτη. Αν θέλετε κι εσείς να μάθετε τα μυστικά της ενεργειακής φύσης του ανθρώπου και να βουτήξετε σε μία σειρά από γνώσεις και τεχνικές υλοποίησεις, σας συστήνω ανεπιφύλακτα να αγοράσετε δίχως καθυστέρηση το βιβλίο μου με τίτλο «Μπορείς να έχεις ό,τι θέλεις, οραματικός διαλογισμός». Ήρθε η ώρα να περάσουμε στην τεχνική υλοποίηση του 3-6-9. Όπως καταλαβαίνετε, τα τελευταία χρόνια υπάρχουν πολλοί μελετητές του Τέσλα ανά τον πλανήτη. Εκείνοι λοιπόν κατέληξαν σε έναν τρόπο που πιστεύουν ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτούς τους αριθμούς για να κάνουμε υλοποίηση των στόχων και των ονείρων μας. Αυτή την τεχνική σας την παραθέτω αμέσως τώρα. Αγαπημένοι μου, για να μπορέσετε όμως να υλοποιήσετε κάτι, χρειάζεται ξεκάθαρα να ξέρετε τι είναι αυτό που θέλετε. Πάρτε λοιπόν το χρόνο σας. 1 μέρα, 3 μέρες, 1 εβδομάδα, όσο χρειαστεί. Μόλις το καταλάβετε, έχει έρθει η ώρα να καταλήξετε σε μία επιβεβαίωση. Θα χρησιμοποιήσουμε εδώ τι άλλο, το παράδειγμα των χρημάτων, γιατί first things first. Αν λοιπόν χρειάζεστε χρήματα, η δήλωσή σας θα μπορούσε να είναι «Λαμβάνω τώρα ένα μεγάλο χρηματικό ποσό». Γράψτε τη δήλωσή σας στον ενεστώτα σε ένα τετράδιο που είναι μόνο για επιβεβαιώσεις ή ασκήσεις προσωπικής ανάπτυξης 3 φορές μόλις ξυπνήσετε το πρωί. Γράψτε ξανά τη δήλωσή σας στο ίδιο τετράδιο 6 φορές το απόγευμα. Και τέλος, δίχως να επιτρέψετε στον εσωτερικό σας διάλογο να σας λέει «Μα τι βλακίες κάνεις τώρα», γράψτε τη δήλωσή σας 9 φορές αμέσως πριν πάτε για ύπνο. Σας παρακαλώ να αντιληφθείτε ότι αυτή η μέθοδος και οποιαδήποτε μέθοδος υλοποίησης προφανώς και θα λειτουργήσει πιο εύκολα όταν αναλάβετε και λίγη δράση. Συν Αθηνά και χείρα κίνη. Από την αρχαιότητα είναι γνωστό. Για παράδειγμα, δεν γράφουμε αυτή τη δήλωση και μετά ξαπλώνουμε στον καναπέ και περιμένουμε. Πρέπει να συνδημιουργήσουμε με το σύμπαν, να αναζητήσουμε ευκαιρίες για δράση που θα μας οδηγήσουν εκεί που θέλουμε. Πολύ συχνά με ρωτάνε για πόσο καιρό πρέπει να κάνουμε έναν οραματισμό ή μία δήλωση. Λοιπόν, το πρωτόκολλο λέει 21 μέρες. Αυτό που έχω αντιληφθεί εγώ όμως από την εμπειρία μου είναι το εξής. Υπάρχουν ζητήματα στον κάθε άνθρωπο ξεχωριστά, τα οποία υλοποιούνται για κάποιον πιο εύκολα και ζητήματα που για κάποιον άλλον υλοποιούνται πάντα πιο δύσκολα. Ανάλογα δηλαδή με το πρόγραμμα των πεποιθήσεών του. Επειδή τα χρήματα είναι ένα πρόγραμμα που ανήκει στις πιο σκληρές και αρνητικές πεποιθήσεις, εγώ θα σας πρότεινα αυτή τη διαδικασία να την επαναλαμβάνετε καθημερινά για 40 μέρες. Αναγνωρίστε τις μικρές θετικές αλλαγές που θα συμβούν σχεδόν από την αρχή. Πατήστε πάνω σε αυτές για να πάρετε θάρρος και συνεχίστε. Πες πείτε να σε φάω, δεν υπάρχει. Εσείς που μας βλέπετε, γνωρίζετε αυτή την τεχνική? Την έχετε χρησιμοποιήσει ποτέ? Γράψτε μας στα σχόλια. Αν θέλετε, αφήστε μας μια κάποια άλλη τεχνική που μπορεί να έχετε κάνει και να σας έχει βοηθήσει. Θα ήταν πάρα πολύ χρήσιμη για όλους μας. Φίλες και φίλοι, ακολουθήστε με στο YouTube, στο Facebook και στο Instagram, αλλά και στο TikTok, γιατί κατά καιρούς ετοιμάζουμε για εσάς εκπλήξεις και προσφορές από τις υπηρεσίες μας.
Όσοι είστε εδώ για πρώτη φορά, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή, να χτυπήσετε το καμπανάκι, να κάνετε το like και αν σας άρεσε αυτό που είδατε, να το μοιραστείτε με τους φίλους σας για να μεγαλώσει η παρέα μας. Μέχρι το επόμενο βίντεο να σκέφτεστε έξω από το κουτί, γιατί κάνει πολύ καλό στην πρόοδο αλλά και την υγεία.